το Τέσλα. Μαλάκα, πόση δάμα του έκανες? Το μαλάκα. Α, το τσπούστιδε. Πώς πρέπει να το έχεις φάει ήδη. Του ρίξες 3 φορές. Μαλάκα Μα και εγώ δεν το έκανα νομίζω το μόνο. πέτυχε μία με το τέτοιο φτιάρι και μία με τη μαλακία, το FR2. Α, χοντρέ, είσαι χοντρός. Είπε να πάμε το μαχαίρι, μαλακία. Θα τα γαμίσουμε εμείς τώρα, μαλάκα. Θα στάξω τώρα τα μπασταρδάκια. Έλα, ωραία, πώς. Τον πέτυχε, ρε μαλάκα, 80 του Πού έκανα. του έκανα. Πω, τι έκανε αυτός, μαλάκα, μας πήρε τύμπας, μαλάκα, είναι πολύ πρώτο παιδί. Πω, είναι πολύ. What the fuck. Μαλάκα, τώρα κάνω το Χριστό μου. Ωραία, που στη βία, ρε μαλάκα, αλήθεια, εκεί. Μαλακία. Έχουμε και τον Εράξιο, τον ηλίθιο, ρε μαλάκα, κάτι και κοιτάει, ρε μαλάκα. Ηλίθιο. 20 σαλάκια. 20 σαλάκια τώρα. Άντε γάμισε από εδώ, παιδιά. Αν πάρουμε 3 νίκες για τα γάμιση. Στα διάλα από εδώ. Τα μπαστάρδια. Άντε γάμισου μπάσταρδε. Έλα, ο άλλος είναι bot. Γάμω το καντήλι. Έλα, draw. Ωραία, πάμε να την πάρουμε τώρα και να τελειώνουμε. Γάμω την καριόλα της μέσα. Γαμίσε τι. Άντε, γεια. Έλα, κάθονται ρε. Βγήκα. Ο ένας έμεινε. Εντάξει.